viimane küsitlus on . Θέλοντας να πω μια-δυο αλήθειες, σεβασμιότατε, αυτή η δομή εδώ και πολλά χρόνια, πριν από πολλά χρόνια, ξεκίνησε κάτω από την πίεση δύο μητέρων που είχαν αυτό το πρόβλημα και που εξαιτίας αυτής της πίεσης υποχώρησε η Δημοτική Αρχή και το δημιούργησε. Προβληματιστήκαμε τότε αν θα έπρεπε να είναι δομή κρατική ή δημοτική ή αν θα έπρεπε να είναι δομή που θα στηρίζεται στο λαό. Και επιλέξαμε το δεύτερο δρόμο, αυτόν που επέλεξε γιατί μελετήσαμε και ο τότε αείμνηστος Αρχιεπίσκοπος Μακάριος της Κύπρου που δεν έκανε κρατική την δομή αυτού του τομέα αλλά την έκανε ίδρυμα στηριγμένο στις δυνάμεις στην βούληση και στην αγάπη του λαού. Και πράγματι, αν μέχρι σήμερα κρατιέται αυτό το ίδρυμα, αν μέχρι σήμερα αυτή η δομή και αυτό το έργο υπάρχει, υπάρχει γιατί εκατοντάδες, χιλιάδες επώνυμοι και ανώνυμοι πολίτες της ΚΟΠ το στήριξαν με αγάπη και τέρμα. Γι' αυτό και δεν πρέπει πολλές φορές να λέμε επώνυμα, ποιοι είναι αυτοί. Εγώ βλέπω μπροστά μου ανθρώπους και βεβαίως υπάρχουν και άλλοι που δεν είναι εδώ που κρυφά, χωρίς να λένε το όνομά τους, χωρίς να σκέπτονται αν θα έπρεπε να προβληθούν, να έρχονται και να συμπαραστεύονται σε ένα πολύ δύσκολο έργο και γι' αυτό κρατήθηκε. Και γι' αυτό και εμείς, αυτός ο λαός, θα πρέπει να γνωρίζει ότι μόνο με τις δικές του δυνάμεις μπορεί να κρατήσει και έχει υποχρέωση να το κάνει τέτοιου είδους δραστηριότητες και δομές κοινωνικές. Είναι μια απάντηση στο αν θα πρέπει να κάνουμε έργα που θα στηρίζουν τον τουρισμό. Πρέπει να ξέρουμε ότι αυτού του είδους τα έργα και οι δραστηριότητες είναι κατεξοχή δραστηριότητες που στηρίζουν την τουριστική και οικονομική ανάπτυξη του τόπου. Γιατί με αυτές τις δραστηριότητες υπάρχει κοινωνική συνοχή αναγκαία για να υπάρχει και η οικονομική αναπτυξιακή προοπτική του τόπου μας. Να συγχαρώ όλους όσους συνετέλεσαν σε αυτό το έργο και κυρίως βεβαίως τον φίλο τον Παντελή τον Σβουρένο. Να συνεχιστεί αυτή η διαδρομή και να συνεχιστεί για πάρα πολλά χρόνια μέχρι ότου η κοινωνία κατορθώσει να αποβάλει όλα αυτά τα σύνδρομα που έχει και που μας κάνουν πολλές φορές να λυπόμαστε, να κλαίμε, ενώ δεν θα έπρεπε, γιατί και αυτό είναι ένα κομμάτι της κοινωνίας και των ανθρώπων. Σας ευχαριστώ θερμά. Και πριν να πάμε για το κόψιμο της κορδέλας, προστάω κάτι στον Παντελή τον Σβουρένο που μου το ζήτησε, επειδή έχει και συγγραφικό ταλέντο, πέρα από όλα τα άλλα. Εδώ θα του παραδίδω ένα πλήρη φάκελο με όλες τις αποφάσεις και τις ενέργειες που έγιναν για την αδειοδότηση αυτού του κτηρίου και τη χρηματοδότησή του. Μαζί με αυτό το φάκελο και την απόφαση της άδειας λειτουργίας του κτηρίου, καθώς και τα ονόματα των 30 πρώτων παιδιών που θα φοιτήσουν στο Σβουρένιο Κέντρο.